Σήμερα θα κάνουμε base του, το base μου. Και λοιπόν πάμε, σε ώρα που δεν είχα κάνει τόσο καιρό βίντεο, απλά δεν μπορούσα. Πάμε λοιπόν, ξεκινάμε από εδώ πέρα. Λοιπόν, έχω ένα Grand Commission base μου, το ότι θα στάρει να βγει σήμερα, είναι Σάββατο. Μπερίνο με αυτό το trade, last trade που το κλέψα από ένα private. Αυτό το κλέψα από public, αυτό που το κλέψα κάποιο από public. Αυτό εδώ πέρα το είχα κάνει trade. Αυτά τέλος πάντων τα είχα κάνει trade. Όχι τα είχα μου, τα έχει τρώσει δύο κέρμες. Αυτό εδώ πέρα μου το έδειξε σήμερα στην abuse και το κάναμε τρία με τον YouTuber. Δεν τον χτύπησε το fire, αλλά στο τέλος πήγε το Ματέο το trade. Και δεν είναι τραλά, δεκαμή. Ένα τιμητής με την Πορτογαλία που είναι ο Ρονάλντο. Λάβα. Εδώ πέρα γυρνάμε. Λοιπόν, το καλύτερο μου brain ότι είναι το Lost 7, 101 μιλιόν, που έχει Ματέο Χατ. Άγγελε, θα πούμε τα καλά μου brains. Άμα με κλέψεις, σε παρακαλώ, έλα. Και ένα jeans στο ένα base. Να σου πω, τι brain έχεις να κάνω ένα index που τώρα που κάνω και βίντεο. Μόνο το 4 τι μπρος έχεις. Όχι, έχω κι άλλα. Okay. Αλλά μην μου τα κλέψεις όλα. Μπρο, κάνω βίντεο, μπρο, δεν σε κλαίω. Ωραία, βγάζω το άλλο μου account και σε βάζω από το κανονικό μου account. Λοιπόν. Βάλε με στο server σου, δεν με έχεις βάλει. Τι, on την account. Στο θέμα σου το 26. Πώς σε λένε? Οκ. Παιδιά, θα κάνουμε και ένα index proof τώρα εδώ. Στέφανε, θες να μου δώσεις index, κάνω βίντεο. Εντάξει. Στο Θεσσαλονίκη, στο σημείο βρίσκεται ο Φέδων το Μόσογλου. Οι κάτοικοι Φέδων... Τι index να σου δώσω. Δεν ξέρω αυτό τι έχεις. Να βάλες. Ναι, σε βάζω. Σε έβαλα. Ωραία, κάτσε. Να πω. Ωραία. Και είχα αυτά τα νούμπικα, εντάξει. Είναι πολύ νούμπικα αυτά τα έξω, τα χρειάζομαι. Παιδιά, έχω τέτοια. Έχω Cupid Wings, Lava Slap και Pot of Cold Base. Μπρο. Τέλειο, μπρο. Οκ, μπες Στέφανα, σε έχω βάλει. Ωραία, τώρα μπαίνω. Να, Άγγελος Μπρο, 100. Για να δούμε τι έχει ο Στέφανάκη. Πιστεύω έχει πολύ καλά brainots. Τι είπες? Ωραίος, έχεις ωραία brainots. Ωραία. Index θέλω. Τα 4 τι μπρος τα δίνεις. Index. Όχι, τα έχω, αλλά θέλω να κάνω index proof. Όλα μου τα brain notes δεν index. Όχι, αυτό εδώ θέλω περισσότερο. Το 4 τι μπρος το έχω, αλλά Ποιο? θέλω. Αυτό εδώ. Ποιο θες index? Το έχω αυτό εδώ, αλλά θέλω να το κάνω index proof. Οπότε. Ωραία, πάρε. Μπράβο. Κάτσε να δω και μετά τι άλλο έχεις. Για να το πάρουμε. Έχω ανοιχτό και μπέι. Καλύτερα πάρ' το πριν που το χρειάζομαι. W, μπρο. Ωραία, τι άλλο έχεις. Ωραία. Το τριπλίτο το έχω και θα το πάρω λίγο, δεν σε πειράζει. Index. Όχι για πάντα, index το θέλω. Ενώ νωρίτερα έχει βρεθεί νεκρός και ο 66χρονος πατέρας του. Μπρο, τι ακούμε. Μπρο, κάνω βίντεο. Μπρο, κάνω βίντεο. Μπρο, με βλέπουν μικρά παιδιά, σταματήστε το, μπρο. Η γυναίκα βρίσκεται Μπρο, τι κάνετε. Ποιος το βλέπει αυτό το πράγμα. μερίδα ο πρόεδρος της κοινότητας Λιτής, Γιώργος Τόλας. Του τούμπαρ, εσύ το βλέπεις αυτό. Ναι. Του τούμπαρ, βγάλ' το, έλα. Εδώ μπορεί να πάρει φωτιά το σπίτι μου. Καλά, άντε. Ρε φίλοι, τώρα με βλέπουν βίντεο. Παιδιά, μην δίνετε σημασία ότι μπορεί κάτι βλάκες και πέρα βλέπει. Ωραία, το πήρα το τριπλίτο. Ωραία, τι άλλο έχεις.
Πάρω. Ωραία, θα πάρω. Άνοιξε τα Lucky Blocks μία. Έχεις κάτι Lucky Blocks. Α, ναι, δεν το άνοιξα. Τι χαζοθούνε. W, πρέπει να μας έδωσε και ένα δωράκι τότε σε την πρώτη. 1, 2, 3. Από farm. Τι σου έτυχε. Lost Πιτάκο σε 3,1 μίλιο. Να το πουλήσω ή όχι. Εντάξει, κράτα το. Μπορεί να σου βάζει κάποιο λεφτά. Ωραία. Δεν ξέρω τι άλλο να σου πάρω, μπρο, δεν ξέρω. Λοιπόν, θα σου πάρω. Ωραία, θέλω το τσαχούρ σου. Το. Ναι, κάτω. Ωραία. Δεν σε σκαμάρα, το βλέπεις. Ωραία, έλα πάρτε το Brainot. Έλα πάρτε. Έλα πάρτε. W, Άγγελος. Τι άλλο έχουμε εδώ. Λοιπόν, μην το κλείνεις, θέλω να βλέπω τι έχεις. Οκ. Να μπω, ωραία, έχεις αυτά. Ωραία, πάμε πάνω στο δεύτερο. Έχεις το χύπο. Ωραία, θα πάρω αυτά που θέλω και θα έρθεις να τα πάρεις απλά. Ωραία. Τι κάνεις. Τι κάνω. Τι είπες. Index κάνω ρε, έλα πάρ' το. Όχι ρε, ό,τι παίρνω index το παίρνω, δεν στο κλέβω. Αυτό είναι δικό μου ή όχι. Ποιο? Αυτό εδώ. Το 4 την μπρος. Ναι, δικό σου είναι αυτό. Έλα πάρε και το τέτοιο. Όχι, το 4 θύμπρος δεν το θέλω. Αυτό λέω ότι είναι δικό μου. Είναι δικό μου. Δεν ξέρω, αλλά πάρ' το δώρο. Δεν είναι δικό σου, αλλά πάρ' το. Α, οκ, ευχαριστώ. Πάρτε και τα δύο Ωραία, βασικά, δεν τα θέλω. Όχι, το μεντούσάκι το θέλω για το ριμπέρ. Οπότε πάρε μόνο το τέτοιο. Αυτό εδώ. Free. Ωραία, κάναμε και δωράκι σε κοινωνία, αυτό και το κάνουμε πάρα πολύ καλό brain. Ωραία, τι άλλο έχεις να δούμε. Αυτό. Ωραία, να σου πω, απλά έχεις 2 χιπογκολάζο. Αυτό δεν το πήρα το χιπογκολάζο, θα το πάρω τώρα. Είναι base από το εκεί. Ωραία. Πάρε το πίσω. Οπα. Ωραία. Ωραία, W, Άγγελος. Ναι. Δείτε legit το Άγγελος που δεν σκαμάρει. Τι άλλο έχουμε εδώ, λοιπόν, θα σου πάρω και, περίμενα. Ωραία, θα σου πάρω τώρα, θα σου πάρω αυτά εδώ, τα base, τα άλλες διψίτες. Ή πάρ' το free, οκ. Εντάξει, οκ. Τι? Οκ, free το πάρω. Ωραία, κάτσε. Ωραία. Να σου πω, τώρα μου στέλνεις μια τρίτη μασίνη επειδή θέλω να πάρω πολλά αυτά για το index. Δεν τα έχω αυτά που είναι εκεί για... Όλο το κάτω μου base, όλο το Όχι, κάτω μου θέλω base. αυτά που έχουν mutation, ξέρω εγώ αυτά τα τρία, το λίδι, το τζιράφα, το μπαλερίνο και το... Βάλε μου όλα τα mutated, όχι το κάνω. Βάλε μου όλα όσα με, ξέρω εγώ, Bloodwood, Candy, Yin Yang, Divine. Μπράβο! Τέλεια. Δεν έχεις άλλα. Κάτσε. Έχεις και ένα τζιράφα λάβα. Sigma Boy, Bandito. Έχεις και... Κοιτάξτε. Αυτά είναι. Ναι, αυτά είναι. Το μπαντίτο δεν το θέλω. Βασικά, άντε φέρ' το. Ξώματο. Τι? Πάτα. Τα θες πίσω ή δεν τα θες? Ευχαριστώ ρε Τζάνα. Τα θέλεις? Θέλω. Θα παίζουμε με τη μαμά, θα παίζουμε... Ωραία, έλα. Τα θέλεις, ωραία. Οπα, κολλάω. Ωραία. W, Άγγελος, αλήθεια τώρα. Όπα, ωραία. Κάτσε να το τι έχεις.
Εντάξει, θέλω, δεν τα θέλω, μπρο, είναι πολύ νουμπικά. Το μπομπαρδίλο βακαρίνο το έχω πάρει. Το base. Εντάξει, φέρ' το μου τώρα, θα το πάρω το τελευταίο νομίζω είναι. Δεν έχει κάτι άλλο. W. Ωραία. Φέρε και τον μπομπαρδίλο. Να το πάρω index. Δεν πρέπει να μου βγει πάνω από 15 λεπτά το βίντεο μου, γιατί δεν με αφήνει. Για κάποιο λόγο. Οκ. Λοιπόν, έλα πάρ' το. Το μπομπαρδίλο βακαρίνο. Ωραία. Και δεν είσαι άλλα μπρίνο. Ωραία. Λοιπόν, παιδιά, μας έκανε και δωράκι ο Στέφανος. Δύο brains. Τίποτα, μιλάω στο chat. Στο βίντεο. Λοιπόν, μας έκανε και δώρο ο Στέφανος αυτό το 4 τυμπρός και το Lord Ζουκτήτος. Στέφανο, είναι ένα πεις γεια εδώ. Γεια σου, παιδιά. Ναι. Και λοιπόν αυτό ήταν το βίντεο και γεια σας.